Αλλαγή γραμματοσυράς. Όταν ολοκληρώσεις αυτή την ενότητα θα είσαι σε θέση 1. Να αλλάζεις γραμματοσυρά στο κείμενο σου. Κάνε κλικ στο κουμπί έναρξη για να ξεκινήσεις την ενότητα. Στην παρουσίαση ενός εγγραφού, μπορείς να δώσεις έμφαση σε κάποια δεδομένα. Μία επιλογή είναι η γραμματοσυρά. Οι γραμματοσυρές βρίσκονται στην λίστα «Γραμματοσυρά». Για να επιλέξεις κάποια, κάνεις κλικ πάνω στο όνομά της. Αν το όνομα δεν είναι ορατό, κάνεις κλικ στα βελάκια κύλησης. Για να αλλάξεις τη γραμματοσυρά του κειμένου ακολουθείς την παρακάτω διαδικασία. Εδώ για παράδειγμα θα αλλάξεις τη γραμματοσυρά της διεύθυνσης Χατζημιχάλη 154. Κάνε διπλό κλικ στη λέξη Χατζημιχάλη. Παρατήρησε ότι το κείμενο εμφανίζεται φωτισμένο. Κάνε κλικ στο βελάκι του πλαισίου γραμματοσυρά. Εμφανίζεται η λίστα με όλες τις επιλογές που έχεις. Επίλεξε τη γραμματοσυρά Arial Black. Το κείμενο που επέλεξες εμφανίζεται τώρα με τη νέα γραμματοσυρά. Αν θέλεις να ξαναδείς τη διαδικασία, κάνε κλικ στο κουμπί επανάληψη. Για να προχωρήσεις, κάνε κλικ στο κουμπί συνέχεια. Ακολουθεί μία δραστηριότητα για την ενότητα αλλαγή γραμματοσυράς. Παρακαλούμε διάβασε προσεκτικά τις οδηγίες που σου δίνονται. Κάνε κλικ στο κουμπί συνέχεια για να ξεκινήσεις τη δραστηριότητα. 1. Επίλεξε τη λέξη βιβλιοπωλείο και όρισε γραμματοσυρά Ταχώμα. Κάνε κλικ στο βελάκι του πλαισίου γραμματοσυρά. Πολύ ωραία. Η λέξη που επέλεξες άλλαξε γραμματοσυρά. Εδώ ολοκλήρωσες την ενότητα αλλαγή γραμματοσυράς και έμαθες 1. Να αλλάζεις γραμματοσυρά στο κείμενό σου.